Η κίτρινη ταπετσαρία της Σάρλοτ Πέρκινς Κίλμαν είναι ένα έργο σταθμού στη φεμινιστική λογοτεχνία που αποκαλύπτει με αλληγορικό αλλά ταυτόχρονα ρεαλιστικό τρόπο τις πατριαρχικές δομές εξουσίας μέσα στην ιατρική, την οικογένεια και την κοινωνία του 19ου αιώνα. Γραμμένο το 1892, το διήγημα παραμένει εξαιρετικά επίκαιρο, καθώς συνομιλεί με τις σύγχρονες εμπειρίες των θηλυκοτήτων στον τομέα της ψυχικής υγείας, της ιατρικής περιθωριοποίησης και της αμφισβήτησης της βιωμένης εμπειρίας τους, ή αλλιώς medical gaslight και medical misogynism, όπως τα ονομάζουμε σήμερα. Η ιστορία ξετυλίγεται μέσα από τις ημερολογιακές καταγραφές μιας ανώνυμης γυναίκας, η οποία αφηγείται τις εμπειρίες της κατά τη διάρκεια μιας τρίμηνης παραμονής σε μια απομονωμένη εξοχική έπαυλη. Ο σύζυγός της, Τζον, γιατρός στο επάγγελμα, την έχει απομακρύνει από το οικογενειακό του σπίτι, θεωρώντας ότι πάσχει από νευρική εξάντληση, μια διάγνωση εξαιρετικά ασαφής που στην εποχή μας θα ταυτιζόταν ενδεχομένως με την επιλόχια κατάθλιψη. Η θεραπεία που της επιβάλλεται δεν είναι ψυχολογική στήριξη ή φροντίδα, αλλά το λεγόμενο τότε rest cure, μια θεραπεία απόλυτης ανάπαυσης και αποχής από κάθε μορφή διανοητικής, δημιουργικής ή σωματικής δραστηριότητας. Δηλαδή δεν της επιτρέπεται να γράφει, να διαβάζει, να εργάζεται ή να μιλάει για πολύ. Το δωμάτιο στο οποίο την εγκαθιστούν βρίσκεται στον πάνω όροφο της έπαυλης. Είναι σκοτεινό, ψυχρό, με κάγκελα στα παράθυρα και ένα φθαρμένο σχέδιο κίτρινης ταπετσαρίας που καλύπτει τους τοίχους. Η αφηγήτρια αρχικά αποστρέφεται την ταπετσαρία, όμως σταδιακά αρχίζει να την παρατηρεί με αιμονή. Η περιγραφή της ταπετσαρίας δεν είναι απλώς οπτική, γίνεται σχεδόν σωματική, αισθητηριακή. Η αφηγήτρια φτάνει στο σημείο να υποστηρίζει ότι η ταπετσαρία έχει αποκτήσει μια μυρωδιά ύπουλη, υγρή, που τρυπώνει στα ρούχα της και στο σώμα της. Η οσμή αυτή λειτουργεί μεταφορικά ως ένδειξη ψυχικής αποσύνθεσης, αλλά και κυριολεκτικά ως παράγοντας που εισβάλλει στο σώμα της, όπως και η παθολογικοποίηση που βιώνει. Η μυρωδιά δεν είναι η μόνη αίσθηση που ενεργοποιείται. Η ταπετσαρία αποκτά μια δική της κινητικότητα. Η αφηγήτρια ισχυρίζεται πως τη βλέπει να αλλάζει μορφή ανάλογα με τη φωτεινότητα του δωματίου, ενώ τη νύχτα κινείται και μοιάζει να απελευθερώνει μια φιγούρα μιας γυναίκας που κρύβεται πίσω της. Μέσα στο υπόλοιπο σπίτι βρίσκονται ο σύζυγός της, ο οποίος λείπει σχεδόν πάντα για δουλειές, οι αδερφοί του που την έχουν προσλάβει για να την προσέχει και το νεογέννητο παιδί τους, το οποίο η ηρωίδα μας δεν έχει κουράγιο να προσέξει. Μέσα στο ημερολόγιό της καταγράφει όσα νιώθει και όσα της συμβαίνουν, όμως κάθε φορά που κάποιος πλησιάζει στο δωμάτιό της, εκείνη το κρύβει, καθώς θεωρούν πως γράφοντας θα χειροτερέψει η κατάστασή της και την αποθαρρύνουν. Έτσι η μόνη παρέα που της έχει απομείνει χωρίς να νιώθει κριτική είναι αυτή η ταπετσαρία και η μορφή πίσω της. Η σχέση της με την ταπετσαρία γίνεται σταδιακά τόσο έντονη που πιστεύει πως τη νιώθει ακόμη και όταν είναι εκτός του δωματίου. Σε κάποια σημεία μάλιστα υπονοεί πως η ίδια είναι πλέον η γυναίκα πίσω από την ταπετσαρία. Και αυτό δεν είναι απλά ένδειξη ψύχωσης, αλλά καταγραφή μιας συμβολικής μετάβασης από την εξωτερική στην εσωτερική ταυτότητα. Η ηρωίδα δεν μπορεί πια να διαχωρίσει το περιβάλλον από τον εαυτό της. Καθώς περνάνε οι μέρες, η γυναίκα αρχίζει να βλέπει καθαρά πίσω από τα σχέδια της ταπετσαρίας τη φιγούρα μιας άλλης γυναίκας, εγκλωβισμένης πίσω από τα μοτίβα. Η ταύτιση με αυτή τη φιγούρα γίνεται σταδιακά απόλυτη.
η αφηγήτρια νιώθει ότι εκείνη η γυναίκα παλεύει για να βγει, να απελευθερωθεί και τελικά πιστεύει ότι είναι η ίδια. Η ταπετσαρία γίνεται σύμβολο του εγκλισμού, της αποξένωσης, αλλά και της έμφυλης καταπίεσης. Ο Τζον, ως γιατρός και ως σύζυγος, δεν αναγνωρίζει ποτέ την εμπειρία της ως έγκυρη. Αντιθέτως την αντιμετωπίζει με συγκατάβαση, όπως ένα άτακτο παιδί. Οι ανησυχίες της δεν εισακούγονται, αλλά γελιοποιούνται, καθώς εκείνος γελά όταν του λέει ότι η παραμονή της στο δωμάτιο την επιβαρύνει. Αυτός ο συνδυασμός συναισθηματικής απόστασης και ελέγχου είναι χαρακτηριστικός του medical gaslighting, της πρακτικής όπου ο επαγγελματίας υγείας αρνείται την εγκυρότητα των συμπτωμάτων του ασθενή, κάνοντάς τον να αμφιβάλλει για την ίδια του τη λογική. Η Γκίλμαν καταγγέλει με τον πιο εύστοχο λογοτεχνικά τρόπο την παθολογικοποίηση της γυναικείας εμπειρίας. Στο δραματικό φινάλε η αφηγήτρια ξεσκίζει την ταπετσαρία προσπαθώντας να απελευθερώσει τη γυναίκα που κρύβεται μέσα της. Ο Τζον λιποθυμάει αντικρίζοντας την κατάστασή της και η ίδια, εντελώς αποσυνδεδεμένη από την ταυτότητά της, σέρνεται πάνω από το σώμα του, δηλώνοντας πως δεν μπορεί να την κρατήσει τίποτε πλέον πίσω. Το λογοτεχνικό αυτό ξέσπασμα είναι κορύφωση μιας ψυχικής αποδόμησης που προήλθε όχι από την τρέλα, αλλά από την καταστολή και τη σιωπή. Το διήγημα ωστόσο δεν αφορά μόνο την εποχή του. Το φαινόμενο του medical gaslighting παραμένει εξαιρετικά επίκαιρο. Σύμφωνα με το επιστημονικό paper των Σαπίρο και Χέιμπερν το 2024, οι γυναίκες συνεχίζουν να αντιμετωπίζουν καθυστερήσεις στη διάγνωση, κυρίως σε ζητήματα όπως η ενδομητρίωση, η χρόνιη πόνη και οι αυτοάνωσες ασθένειες, και είναι πιθανότερο να δουν τα συμπτώματά τους να αποδίδονται σε ψυχολογικά αίτια, να λαμβάνουν λιγότερη φαρμακευτική αγωγή και να χρειάζονται περισσότερες επισκέψεις για να πιστούν οι γιατροί για την εγκυρότητα των λεγόμενων τους. Το Harvard Medical School σε έκθεσή του 2023 τονίζει ότι μεγάλο μέρος της ιατρικής γνώσης βασίστηκε σε μελέτες που χρησιμοποίησαν το ανδρικό σώμα ως πρότυπο, αγνοώντας τις ιδιαιτερότητες των θηλυκοτήτων. Ο ιατρικός μισογυνισμός δεν περιορίζεται μόνο στις παραλήψεις, αλλά επεκτείνεται και στην απουσία ενσυναίσθησης και αξιοπιστίας ως προς τη θηλυκή εμπειρία. Η έκθεση της Women and Equality Committee του Βρετανικού Κοινοβουλίου του 2024 επιβεβαιώνει πως πολλές γυναίκες συνηθίζουν να νιώθουν ότι πρέπει να αποδείξουν πως πονάνε. Όπως και η αφηγήτρια της ταπετσαρίας έπρεπε να αποδείξει πως η σιωπή της δεν ήταν ίαση, αλλά απόγνωση. Το φεμινιστικό αίτημα, λοιπόν, δεν είναι μόνο η ισότιμη μεταχείριση, αλλά και η αναγνώριση ότι οι εμπειρίες των θηλυκοτήτων είναι έγκυρες από μόνες τους, χωρίς να χρειάζονται διαμεσολαβητές. Η κίτρινη ταπετσαρία μας θυμίζει πως η ψυχική κατάρρευση δεν είναι πάντα εσωτερική. Είναι και η λογική αντίδραση σε ένα κόσμο που αρνείται να σε δει και να σε ακούσει. Και όσο αυτός ο κόσμος επιμένει να μην αλλάζει, εμείς θα συνεχίσουμε να μιλάμε για όλες τις θηλυκότητες που κάποτε έπρεπε να σιωπήσουν.